κρεμάσαν οι καιροί κι ο χρόνος που στοιχιώνει τα πάντα, λιώνει τη σιγή των αιώνων σαν το χιόνι. Κατεβούν τα ρέματα των αιώνων απ' τα πλάγια, κάθε κορφής ως τα βάθα του πρώτου κόσμου τα Άγια. Ερήπια κι ανθή να σμίξουνε απ' τα βαθιά να κράξει της γης το πνεύμα σαν καρδιά κι η πέτρα να στενάξει. Πια οριμάσαν οι καιροί. Τον ιερό λοιπόν ετού τον δρόμο που διανύσαμε τη μέρα αυτή όλοι μαζί για να αποκτήσουμε μια πρώτη επαφή με το ελευσίνιο ιερό. Το δρόμο αυτόν όπου φαντάζει να είναι ολάκερος συμβουλικός. Αυτό το δρόμο μελετώντας τον μονάχος, σπιθαμή προς σπιθαμή, πολλές φορές τον ξαναπέρασα με σώμα και ψυχή. Πολλές φορές εξέτασα τους φανερούς ή μυστικούς σταθμούς του για ώρες, μέρες, μήνες, βάζοντας το νου στη μακρινή εκείνη βουή που νέος ακόμα με τη σκέψη μου είχα ακούσει να ανυψώνεται στην έκτασή του ή στη βαθιά υπερχρονική και απέραντη που τον εσκέπαζε για μένα κάποτε σιωπή. Thank you.
ο φωτεινός μεγάλος δρόμος, όπου ξεκινά από την Αθήνα για να φέρει εδώ μέσα στο πάνσεπτο αυτό ιερό. Αναμφίβολα δεν είναι μονάχα ο αποπαράδοση μιας μυστικής και ιδιαίτερης παλιάς λατρείας, θρησκευτικότερος ακέρδιας της αρχαίας Ελλάδας δρόμος. Με το αθάνατο αυτό χώμα που πατούμε, με το λαό όπου το ζει και το δουλεύει, τις πιο κέρδιες γνωριμίες με τον εαυτό μας, με τα ίδια μας βαθιά και γενικότερα προβλήματα, με τα προβλήματά μας ως αν πολιτών ελεύθερων του κόσμου και μαζί σαν πολιτών υπεύθυνων μπροστά σε μιαν ασύγκριτη σε ιερότητα και ποιότητα πνευματικών και ιστορικών αγώνων γη. Και δουλευτές, πραγματευτές, προσκυνητές, ξωμάγους, αυτός ο ίδιος δρόμος θα τους πάει και θα μας πάει. Καθώς έκανε από πάντα προς τη Θήβα ή την Επίδαυρο ή τα Μέγαρα ή την Κόρινθο ή το Άργος, είτε τέλος ως γινόταν για το διάβα μιας πανάρχαιης μέσα από τους δρυμούς του Κιθερώνα θεωρίας, από το πίθιο της Ινώης στους Δελφούς. Αλλά περισσότερο ακόμα αυτός ο δρόμος είναι εκείνος που όλα ένα και στις μέρες μας ακόμα κατεβάζει ή ανεβάζει σαν διρέματο ποτάμι τον πολύμοχθο της Ήπεθρος λαό. Το λαό που ζει και που αγωνιέται αδιάκοπα ανάμεσα ουρανού και γης, με το τσεκούρι, το τσαπί και το δρεπάνι, και που κουβαλώντας τα μακριά και αργά του αμάξια ολόκληρα βουνά, τις θεμονιές από τα στάχια ή τους ορούς από τα ξύλα ή τα αγκιά με το ρετσίνι ή τα γεμάτα μούστο, λάδι ή μέλι ασκιά του, ξαπλωμένος πάνω στα ίδια με τα γέμια απολυμένα πάνω στα άλογα ή τα βόδια που το φέρνουν προς τη χώρα μοναχά τους, καθρεστίζει και στην άρκη του καμάτου μια ανεξάντλητη δύναμη ψυχή. Ψυχή παιδιού που περιμένει πάντα κάποιον που θα τον ξυπνήσει προς μια πίστη
αντάξιά του. Που μάταια τη γυρεύει αιώνες τώρα από κείνους όπου τάχατε, εταχτήκανε γι' αυτό. Έτσι λοιπόν, κάποιαν ημέρα αιαρινή, όπου κατόπιν από μακριά πορεία είχα πλωθεί σε μια πλαγιά της Αττικής, από όπου αγνάντευα μακριά την Ελευσίνα, οραματίστηκα, ποιος ξέρει, ή ονειρεύτηκα μια λιτανία απέραντη που ξεκινούσε σαν από όλα τα σημεία της γης και των καιρών και προχωρούσε στο ιερό αυτό ως για να αναστήσει μυστικά ή να συνεχίσει φανερά και απάνω στα ίδια αυτά του σκορπισμένα ερείπια μια διακομμένη από αιώνες φωτεινή και ουσιαστική του τελετή. Ιεροφάντες σαν πως άγνωστων λαών, ιεροφάντες της προϊστορίας, ιεροφάντες των Ινδιών, ιεροφάντες της Αιγύπτου, ιεροφάντες Κέλτες, ιεροφάντες νεότερων αιώνων, ιεροφάντες της χριστιανοσύνης ή κι ακόμα ιεροφάντες σημερινοί. Ευαδίζανε όλοι από παντού προς το ιερό αυτό. Ευαδίζανε μοχθώντας κάτω από τον ανοιξιάτικο ήλιο. Έτσι τους οραματίζονταν η νεανική ψυχή μου. Ευαδίζανε προς το ιερό αυτό στερεά και βέβαια, έτσι που το πάτημά τους άφηνε εξ οπισθοθέτου ένα σύννεφο μακρύ από άσπρη σκόνη. Ευαδίζαν με το πάτημα των αιώνων και ως να σήκωναν στους ώμους των συγχρόνους το φορτίο όλου του γύρα μας καιρού και πίσω θέτους κάποια πλήθη τυλιγμένα μέσα αυτή την άσπρη σκόνη από όπου έβγαινε μια μόνη, μια μακρόσυρτη, απόμακρη η αχή. Μια η αχή που φανερά ήταν ή ψυχόρμητη ή σαν ακούσια προβολή των ετοιμάτων που φωλιάζουνε προαιώνια στην καρδιά τους πυκνωμένα όλα μαζί, έτοιμα πείνας, φίλου, ενότητας, ρυθμού, αλήθειας
ζωής. Αλλά που ακόμα δεν αρθρώνονταν ως λόγος καθαρός στην ακοή μου, τότε δεν επέρνανε στο νου μου μια κυρίαρχη και ασυζήτητη απολύτρωσης μορφή. Και ξαφνικά, στο κέντρο, από τον κύκλο των ιεροφαντών και του μεγάλου πλήθους, σαν για τελευταία στιγμή, η ψυχή μου οραματίστηκε τον ίδιο πια ελευσινιακό των μυστηρίων ιεροφάντη. Να ενώνει και να υψώνει επάνω από όλους, από λαούς και ιεροφάντες, γαλινά τον εν σιγή τεθερισμένον στάχη. Έτσι λοιπόν, κάποιαν ημέρα εαρινή, όπου κατόπι από μακριά πορεία είχε απλωθεί σε μια πλαγιά της Αττικής, από που αγνάντευα μακριά την Ελευσίνα, οραματίστηκα, ποιος ξέρει, ή ονειρεύτηκα. Ιερά Οδός, 1935. Από τη νέα πληγή που μ' άνοιξε η μοίρα, έμπαινε ο ήλιος θαρούσα στην καρδιά μου με τόση ορμή καθώς βασίλευε, όπως από ραγισματιά νεφνίδια μπαίνει το κύμα σε καράβι πολλοένα, βουλιάζει. Για εκείνο πια το δίλη, σαν άρρωστος καιρό που πρωτοβγαίνει να αρμέξει ζωή από τον έξω κόσμο, ήμουν περπατητής μοναχικός στον δρόμο που ξεκινά από την Αθήνα και έχει σημάδι του ιερό, την Ελευσίνα. Ήταν για μένα αυτός ο δρόμος πάντα σαν δρόμος ψυχής. Φανερωμένος μεγάλος ποταμός κυλούσε εδώθε αργά σειρμένα από τα βόδια αμάξια γεμάτα αθεμονιές ή ξύλα κι άλλα αμάξια γοργά που προσπερνούσαν με τους ανθρώπους μέσα τους σαν ίσκιους. Μα παραπέρα, σαν να χάθει ο κόσμος και μην η φύση μόνη, ώρα και ώρα, μιαν ησυχία βασίλεψε κι η πέτρα που αντίκρισα σε μιαν άκρη ριζωμένη, θρονή μου φάνη, μοιρασμένο μου ήταν απ' τους αιώνες. Κι έπλεξα τα χέρια σαν κάθισα στα γόνατα, ξεχνώντας αν κίνησα τη μέρα αυτή ή αν πήρα αιώνες πίσω αυτό τον ίδιο δρόμο. Μα να, στην ησυχία αυτή, από το γύρο τον κοντινό
προβάλανε 3 ίσκοι. Ένας ατσίγκανος αγνάντια ερχόνταν και πίσω θέτω ακλούθαν μαλισίδες σειρμένες, 2 αρωγοβάτιστες αρκούδες. Και να, όσε λίγο ζήγωσαν μπροστά μου και μίδε ο γύφτος, πριν καλά προφτάσω να τον κοιτάξω, τράβηξα από τον ώμο τον τέφι και χτυπώντας το μετόνα χέρι, μετάλλο έσυρε με βία τις αλυσίδες και οι 2 αρκούδες τότε στα 2 τους σκώθηκαν βαριά. Η μία ήταν η μάνα φανερά, η μεγάλη, με πλεχτές χάντρες όλο στολισμένο, το μέτωπο γαλάζιες και από πάνω μια άσπρια βασκαντήρα ανασηκώθη ξάφνου τρανή. Σαν προαιώνιο να ήταν ξώανο μεγάλης θεάς, της αιώνιας μάνας, αυτής της ίδιας που ιερά θλιμμένη, με τον καιρόνος πήρε ανθρώπινη όψη. Για τον καημό της κόρης της λεγόνταν Δήμητρα εδώ. Για τον καημό του γιού της πιο πέρα ήταν Αλκμίνη ή Παναγία. Και το μικρό στο πλάγι της αρκούδι, σαν μεγάλο παιχνίδι, σαν ανίδεο μικρό παιδί, ανασκώθηκε και εκείνο υπάκο, μη μαντεύοντας ακόμα του πόνου του το μάκρος και την πίκρα της σκλαβιάς που καθρέφτιζε η μάνα στα 2 πυρά της που το κοίταν μάτια. Αλλός από τον γάμα το εκείνη οκνούσε να χορέψει ο γύφτος με ένα πηδέξιο τράβηγμα της αλυσίδας στου μικρού το ρουθούνι ματωμένο ακόμα από το χαλκά που λίγες μέρες φαινόνταν πως του τρύπησεν ευνίδια. Την έκανε μου γκρίζοντας με πόνο να ορθρώνεται ψηλά προς το παιδί της, γυρνώντας το κεφάλι και να ορχέται ζωηρά. Κι εγώ, όσε κοίταζα, τραβούσα έξω από το χρόνο, μακριά από το χρόνο, ελεύθερος από μορφές κλεισμένες στον καιρό, από αγάλματα και εικόνες ήμουν. Έξω, έξω από το χρόνο. Μα μπροστά μου ορθωμένη από τη βία του χαλκά και της άμυρης στοργής της, δεν έβλεπα άλλο απ' την τρανή αρκούδα με τις γαλάζιες χάντρες στο κεφάλι, μαρτυρικό τεράστιο σύμβολο όλου του κόσμου τωρινού και περασμένου, μαρτυρικό τεράστιο σύμβολο όλου του πόνου του Πανάρχαιου, ο πακόμα δεν του πληρώθη απ' τους θνητούς αιώνες, ο φόρος της ψυχής, τι ετούτη ακόμα ήταν και είναι στον Άιδη. Και σκυμμένο το κεφάλι μου κράτησα όλο ένα, καθώς στον τέφι μέσα έριχνα σκλάβος και εγώ του κόσμου μια δραχμή. Μα ως τέλος ο ατσίγκανος ξεμάκρυνε, τραβώντας ξανά τις 2 αργοβάδιστες αρκούδες και χάθηκε στο μούχρωμα η καρδιά μου
Με σήκωσε να ξαναπάρω πάλι το δρόμο όπου τέλειωνε στα ρήπια του ιερού της ψυχή. Στην Ελευσίνα. Και καρδιά μου, ως ευάθησα, φωκούσε. Θα'ρθει τάχα ποτέ. Δεν άρθει η ώρα που η ψυχή της αρκούδας και του γύφτου και η ψυχή μου που μοιημένη την εκράζω θα γιορτάσουν μαζί. Κι ως προχωρούσα και βράδυγεζε, ξανά νιώσα απ' την ίδια πληγή που η μοίρα μ' άνοιξε το σκότος να μπαίνει ορμητικά μες στην καρδιά μου, καθώς από ραγισματιά νεφνίδια μπαίνει το κύμα σε καράβι που ολοένα βουλιάζει. Κι όμως τέτοια ως να διψούσε πλημμύραν η καρδιά μου, σαν βυθίστη, ως να πνίγηκε ακέρια στα σκοτάδια, ως σαν βυθίστηκε ακέρια στα σκοτάδια. Ένα μουρμουρό απλώθη απάνω, Θεέ μου. Ένα μουρμουρό. Και έμοιαζε έλε. Θα'ρθει. Ως να διψώσει, πλημμύρα, η καρδιά μου, βυθίστη, πνίγηκε στα σκοτάδια, ένα μουρμουρό, απλώθη, ένα μουρμουρό και... Θα'ρθει. Θα'ρθει.